Γεια σας παιδιά, σήμερα να κάνουμε τον ψαλμό ήχος πλάγιος του Τετάρτου, να πω την τιμιωτέρα των Χερουβίμ και δοξωτέρα συγκρίτως των Σεραφείμ. Και πριν να αρχίσουμε, πρώτα πιάνουμε μια βαθιά ανάσα και αρχίζουμε. Την τιμιωτέρα των Χερουβίμ και δοξωτέρα ασυγκρίτως των Σεραφείμ, την αδιαφθόρος Θεολόγων δεκούσας, την όντως Θεολόγων σε μεγαλύνομαι. Αυτά.